Με συγχωρείτε, Ελπίδα. Υπάρχουν δύο ψηφίσματα. Θα ήθελα τους υπεύθυνους των παρατάξεων ή κάποιον εκπρόσωπο από κάθε παράταξη να έρθει να τα δει, και έτσι ώστε στο τέλος της διαδικασίας των ομιλιών να μπορέσουμε να πάμε στη διαδικασία των ψηφισμάτων σε σύντομο χρόνο, χωρίς να ξαναξεκινάμε μια ολόκληρη συζήτηση. Να τελειώσουν οι ομιλίες. Μετά τους ομιλητές, παιδιά. Να τελειώσουν οι ομιλίες. Τα ψηφίσματα δεν μπαίνουν στο τέλος, δεν το ξέρετε. Κάνουμε το εύκολο. Μπορεί να αρχίσει την ομιλία σου, συναδέλφοι σας. Χρόνος. Καλό μεσημέρι, συνάδελφοι. Έχουν υποθεί πολλά. Εγώ θα πω ότι όντως αυτά τα τελευταία 2 χρόνια ήταν χρόνια χαμένα και χρόνια καμένα. Το γιατί το ξέρουμε όλοι. Οφείλαμε όλοι, γιατί ευθύνη είναι όλων, να συνεργαστούμε και να πάμε μπροστά. Δυστυχώς, οι δυνάμεις της εξουσίας του Προεδρείου, η λεγόμενη τριανδρία, αναλώθηκε σε συσχετισμούς, σε συμφωνίες κάτω από το τραπέζι, σε αποκλεισμούς και σε αγκυλώσεις. Ευτυχώς που δεν μεταφέρθηκε αυτό το κλίμα και στην ΟΣΤΟΕ και έχουμε την ΟΣΤΟΕ και τουλάχιστον λειτουργεί. Διοικητικός απολογισμός. Αυτοεπέραστη. Είστε περήφανοι. Ωραία λοιπόν, σας χειροκροτώ και εγώ για αυτά που κάνατε. Μόνο που ένας διοικητικός απολογισμός κρίνεται εκ του αποτελέσματος. Ακριβώς όπως ένας ποδοσφαιρικός αγώνας. Κανείς δεν θυμάται αν ποιος έπαιξε καλύτερα, αν έπαιξε ο Παναθηναϊκός ο Ολυμπιακός. Όλοι θυμούνται όμως τον νικητή. Όλοι θυμούνται αυτόν που έβαλε γκολ. Εσείς κύριοι δεν βάλατε γκολ, ούτε από ευθύς offside. Ένα μηδενικό κάνατε, τίποτε, το απόλυτο 0. Και αυτά είναι καταγεγραμμένα στις μαύρες σελίδες του ΣΟΥΕΤΕ, δυστυχώς. Κάνατε πολλά, το θέμα είναι να είναι στο σωστό timing, αποτελεσματικά, με στρατηγική, με σχεδιασμό. Τα δικά σας ήταν αποσπασματικά. Και μας καλείτε να υπερψηφίσουμε αυτόν τον απολογισμό. Εμείς τον καταψηφίζουμε. Το απόλυτο 0 δεν μπορεί να γίνει δεκτό. Οικονομικός απολογισμός. Δεν έχουμε καταλάβει τι ακριβώς μας ζητάτε να ψηφίσουμε και να υπερψηφίσουμε. Τι. Τα έξοδα τα οποία κάνατε και τα ποσά τα οποία διαχειριστήκατε εκτός αρμοδιοτήτων. Τις 60.000, οι οποίες σίγουρα δεν είναι στις λελογισμένες δαπάνες που έλεγε η γνωμοδότηση του Νομικού Συμβουλού. Τα 60.000 που επέρεστε ότι δώσατε για 2 δημοσιεύσεις. Πραγματικά. Και μετά και κάτι άλλο. Διοικείτε και διαχειρίζεστε χρήματα για ένα επιπλέον 8μηνο. Θα πάτε σε εκλογές, δεν θα έχετε κάνει απολογισμό και πάνω απ' όλα δεν θα έχετε απαλλαγή. Έχετε καταλάβει ότι θεσμικά υπάρχει πρόβλημα. Και αν, να το ξαναπώ, για να μην υπάρχουν παρεξηγήσεις, ανακαλυφθεί ένα λάθος. Προσπαθώ να είμαι και ευγενική στις εκφράσεις. Μία ατασταλία. Και θα το ανακαλύψουμε τον επόμενο Απρίλιο. Και εσείς θα έχετε εκλεγεί. Αυτό το οποίο γίνεται είναι τραγικό. Δεν είναι απλά αντικαταστατικό. Είναι τραγικό. Και επειδή μου αρέσει πάντα να μιλάω με παραδείγματα, δείτε τι έγινε στην εμπορική. Πήγαν σε εκλογές χωρίς απαλλαγή και τώρα 5 μέλη του προηγούμενου Διοικητικού Συμβουλίου καλούνται να επιστρέψουν τα λεφτά τα οποία διαχειρίστηκαν στη θητεία τους. Δεν ξέρω ακριβώς πώς έχει γίνει, ρωτήστε το μάθετε. Φυσικά καταψηφίζουμε τον οικονομικό απολογισμό. Εννοείται. Πριν πάμε στο διατάφτα, και επειδή όλοι θεωρούμε ότι οι εκλογές είναι η πανάκια, και είναι, και ότι θα μας βγάλουν από το αδιέξοδο, και είναι, είμαστε σίγουροι ότι έχουμε θωρακίσει όλες τις διαδικασίες ή πυροβολούμε τα πόδια μας. Οι καλοθερητές υπάρχουν. Υπάρχουν και οι χρήσιμοι πρόθυμοι. Από οποιονδήποτε. Εμείς τι κάναμε, δεν θα απαντήσω στα ψέματα των διαφόρων. Τι κάναμε, από 30 Μαΐου σας ενημερώσαμε και σας είπαμε ότι πάμε σε ηλεκτρονική ψηφοφορία. Ούτε καν το συζητήσατε. Πήγαμε σε 11 μέσα, έγκαιρα. Είχατε καιρό να το κάνετε. Τίποτα. Και το ποιό σας και το ήθος σας δεν είναι αυτό ότι καταθέτω το δικόγραφο. Αν έχετε τα
τα κότσια, καταθέστε και το δικό σας. Να δουν οι συνάδελφοι τι έλεγε η δικηγόρος στο δικαστήριο. Ότι οι εθνικάροι είναι μεγάλοι, δεν μπορούν να χειρίζονται τα ηλεκτρονικά μέσα, δεν μπορούν να συμμετέχουν σε ηλεκτρονική ψηφοφορία. Σοβαρολογείτε. Και είπε και κάτι άλλο η δικηγόρος στο δικαστήριο. Γιατί λέει η συμπαράταξη, οι 46 δεν το ζητάγανε από το 22. Μόνο που οι 46 το ζητάγανε από το 22. Η δική σας συμπαράταξη το καταψήφισε. Καταθέστε λοιπόν το δικόγραφο. Καταθέστε το δικόγραφο. Να τελειώνουμε. Όχι κύριε, και δεν θα υποκύψουμε στους εκβιασμούς. Θα έχετε τη μήνυ και θα έχετε τη κλέπα και θα κάνετε και θα φτιάξετε. Προχωράμε κανονικά. Και δεν αποσυρώμαστε από το δικόγραφο. Μα δεν κάνουμε ένα δικόγραφο για να αποσυρθούμε. Τι έτσι μπράβο. Βεβαίως δεν αποσυρώμαστε. Η δίκη θα γίνει κανονικά. Και μην ανησυχείτε. Και πάμε στην ουσία. Και πάμε στην ουσία. Και πάμε στην ουσία. Και πάμε στην ουσία. Ωραία, γίνονται εκλογές. Και τι έγινε. Θα πάρει βάπτισμα η συμπαράταξη 8 έδρες, θα πάρει το ενωτικό 8 έδρες, θα πάρει η δάξη 8 έδρες. Και μπορούμε να προχωρήσουμε μόνοι μας. Όχι. Πρέπει όλοι μαζί να βρούμε ένα μπούσουλα και να προχωρήσουμε. Ποια είναι τα προβλήματα που μας απασχολούν. Το 33% έχει διτή διάσταση. Το μεσοπρόθεσμο, να μην γίνει περικοπή, πείτε το πώς θέλετε, παράταση, έχει όποια ονομασία θέλει. Και η οριστική λύση. Δεν μπορεί να τρέχουμε κάθε χρόνο και να λέμε αν θα κοπεί το 25, αν θα κοπεί το 26, αν θα κοπεί το 32. Πάμε να απομακρύνουμε τον άμεσο κίνδυνο και μετά πρέπει να δημιουργήσουμε για την επίσημη λύση. Και βέβαια το 33% είναι συνδεδομένο με την επικούρησή μας συνολικά. Με τον ΕΠΕΤΕ. Τον οποίο εμείς ποτέ δεν το βγάλαμε ούτε από τη σκέψη μας ούτε από τη μεγάλη εικόνα. Ναι, διεκδικούμε αυτά τα οποία δίναμε καθόλου το εργασιακό μας βίο. Δεν ξέρω αν θα λέγεται ΛΕΠΕΤΕ, αν θα λέγεται ΕΤΑΕΠ, αν θα λέγεται ειδικά δικαιώματα και αυτά. Άρα, τι πρέπει να συνεργαστούμε και να δούμε τι ενέργειες θα κάνουμε για το 33% προς την κυβέρνηση και για την επικούρησή μας προς την τράπεζα. Όλοι μαζί. Βέβαια, τα είπε και ο νομικός σύμβουλος, φυσικά και δεν υποχωρούμε και διεκδικούμε τον ορθό επανυπολογισμό, που θεωρώ ότι πρέπει ο Σοσιετέ να ασχοληθεί και με τις ειδικές ομάδες των συναδέλφων. Είναι πολλές οι ομάδες που έχουν προβλήματα και δεν έχει γίνει επανυπολογισμό στις συντάξεις τους. Η νομική, η τεχνική και τα μηχανική. Τίπετ. Ήταν εδώ ο πρόεδρος, δεν μας είπε, το 22 το Τίπετ είχε έλλειμμα 60 εκατομμύρια, το 23 είχε 105. Το Τίπετ εοποιείται, μας αρέσει να μας αρέσει, δεν εφαρμόστηκε η ανύπαρκτη μελέτη της Pricewaterhouse και βέβαια δεν έχουμε ποτέ καμία ενημέρωση. Λογικό είναι γιατί ο εκπρόσωπός μας έχει το ασυμβίβαστο. Τα δάνεια. Οι συνάδελφοι, ρωτήστε πόσους ήρθαν από την περιφέρεια, χάνουν τα σπίτια τους. Ποτέ δεν ασχολήθηκε στο ΣΟΕΤΕ. Και τους έχει κατευθύνει σε δικηγόρο της επιλογής του και αναγκαζόμαστε να τρέχουμε ή με προσωπικές γνωριμίες ή να πηγαίνουμε στις άλλες τράπεζες να μας βοηθήσουν. Είναι ντροπή. Και θα τελειώσω, γιατί έχουν υποθεί όλα, θα σας κουράσω. Θα τελειώσω με κάτι που λέγεται και έχει γίνει καραμέλα. Η τοξικότητα. Η συμπαράταξη και η βάπτισμα κάνουν τη χειρότερη αντιπολίτευση, το οποίο είναι ψέμα και αποδεικνύεται και εγγράφος, και κάνουν και κάνουν και κάνουν. Ουδέποτε διαψευστήκαμε για τα θέματα που αναδείξαμε, ουδέποτε βρήσαμε, δεν ξέρω αν η λέξη δοτός είναι χειρότερη. Θα σας περάσει το γυαλάκι. Δεν ξέρω αν η λέξη δοτός είναι χειρότερη από τη λέξη κατίνα ή μαύρη χείρα ή οτιδήποτε άλλο. 100 είναι οι χαρακτηρισμοί που έχουμε πάρει. Ξέρετε κυρίες και κύριοι συνάδελφοι ποια είναι η τοξικότητα. Να υπάρχει συνάδελφος που να έρχεται να πάει άλλο συνάδελφος στο νοσοκομείο. Αυτή είναι η τοξικότητα και αυτό το καταθέτω στα πρακτικά. Ναι. Ευχή κατάρα δεν ξέρω, εγώ πήγα στο νοσοκομείο. Και έδωσα τη μάχη μου. Και η απόδειξη είναι αυτή. Και όταν ήμουν στο νοσοκομείο και έδωσα τη μάχη μου, ο Βαγγελάς ξεχνώντας ότι έχει γυναίκα
κόρη και εγγονή με έβριζε και είναι καταγεγραμμένα. Ο Μπαρμπαγιώργος του Ιδιωτικού με έβριζε και είναι καταγεγραμμένα. Ο γνωστός διαχειριστής, αυτός ο μικρός Πασιστάκος, με έβριζε και είναι όλα καταγεγραμμένα. Ξεχνώντας ότι η ζωή δίνει απαντήσεις και είναι σκληρές και διδακτικές. Αυτό είναι το ήθος. Αυτό είναι το νέο. Δεν υπάρχει προσωπικό εδώ. Κανένα προσωπικό δεν υπάρχει. Εγώ διακόπτω την ομιλία μου. Εννοώ το χρόνο μου. Αυτό είναι το νέο ήθος και ύφος. Αυτό μας αξίζει, συνάδελφοι, αυτό θέλουμε. Εσείς θα αποφασίσετε. Όμως θα μου επιτρέψετε να δώσω τώρα εδώ ένα κοινωνικό μήνυμα σε όλες τις κυρίες. Εγώ τον καρκίνο, γιατί όταν μιλάω για το τέρας, μιλάω για τον καρκίνο, τον έλυσα. Τον πάτησα κάτω. Και του έλυσα το κεφάλι όπως λέγουν τις κατσαρίδες. Όπως λέω τα σκουλίκια. Και όπως θα λιώσω κάθε αλήτη που παίζει με τη ζωή και την υγεία των ανθρώπων. Κυρίες μου, ο καρκίνος νικέται. Το κοιτάμε στα μάτια και λέμε άντε ρε. Ευχαριστούμε την συναδέλφισσα που... Προπίσα, φοράτε και παντελόνια. Δεν τρέπεστε καθόλου, Φοράτε και παντελόνια. Λίγο σεβασμός. Ακολουθεί η συναδέλφισσα Ψαρού. Για 8 λεπτά.